Γεια σας, θα σας δείξω μια ιδιοκατασκευή από τον Γιώργο τον Κυπριώτη, πώς μπορούμε να κόβουμε κλάρες και μεγαλύτερα ξύλα με μεγάλη ασφάλεια. Σας δείχνω με το αλυσοπρίωνο. Είναι ένα τραπέζι που το έχουμε φτιάξει για να κάνει το αλυσοπρίωνο απάνω για να μπορούμε να κόβουμε. Εδώ πίσω σας δείχνουμε το γκάζι. Έχουμε βάλει δυο στηρίγματα για ασφάλεια. Εδώ είναι το αλυσοπρίωνο που κρατιέται μπροστά η λάμα. Εδώ θα δείχνουμε πού είναι το γκάζι, πώς δουλεύει. Μόλις μπει το ξύλο εδώ απάνω θα αρχίσει και θα δουλεύει το γκάζι μας. Και θα σας δείξουμε και στην πράξη πώς γίνεται. Λοιπόν, παρακαλώ, κοιτάξτε. Είναι ασφαλές. Δεν υπάρχει κίνδυνος καθόλου. Κόβουμε και μεγάλα. Θα κόψουμε και ένα μεγάλο, να δείτε.